Bonsoir mes amis. Καλησπέρα friends. Μέρα Δευτέρη στο Παρίσι. Και σήμερα έχω έρθει στο Montparnasse, αν το λέω σωστά κιόλας. Και σε λίγο θα πάρουμε το τελεφερίκ αφού η κυρία από εδώ φάει. Και είχαμε σε ένα έτσι πολύ γραφικό σοκάκι μα δείτε εδώ πέρα, ακριβώς δίπλα από το τελεφερίκ κτλ. Και επειδή έχει μπόλικες σκάλες και έχουμε πεθάνει από το περπάτημα και από χτες, θέλουμε να πάρουμε το τελεφερίκ να ανεβούμε πάνω. Και έχω ακούσει είναι από τις καλύτερες θέσεις εδώ πέρα, οπότε θα τις πάρω μαζί και στη βόλτα στο τελεφερίκ. Θέλω να δούμε πάνω, να δούμε τι γίνεται κτλ. Οπότε σας αφήνω για την ώρα. Και κάπου εδώ φτάνουμε στο τελεφερίκ. Και έχει ουρά. Τέλεια. Εκεί πάνω είναι το, λογικά είναι το Βασίλικα κάτι. Sacré-Cœur. Είναι λίγο μοναστηράκι φάση. Φοινικιούλε, δείτε εδώ. Και πόσο κρατάει αυτή η απόσταση. Αυτό είναι όλο και όλο. Πληρώνεις 1,90 για να το κάνεις αυτό. Wow. Έχουμε tickets. Α, δεν πληρώνεις έξτρα. Να δείτε. Next one. What do you need? Όλοι αυτοί θα πούμε σε ένα. Όχι, απλά περιμένω για το επόμενο. Wait for the next one, okay? Πες. Χώρα. Ξεκινήσαμε από ό,τι καταλάβατε. Πάμε πάνω. Εκεί απέναντι κατεβαίνουμε. Πάρα πολύ ζέστη, δεν έχω ανάψει κανένα air condition τίποτα. Μας σκάσει να δούμε εδώ πέρα. Κατεβαίνω λογικά δεξιά τα παιδιά. Κοίτα τα βοτιφαία από εκεί πέρα λίγο. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ. Oh my god. Βλέπετε εδώ. Θα το Funiculaire. Funiculaire. Και φτάνουμε, όλο αυτό το έγινε γιατί αρχικά για να πάμε πάνω αριστερά, θα δείξω τώρα ακριβώς τι είναι. Εδώ βλέπουμε και το κάτι αηδίες με λουκετάκια. Και έχουμε αυτήν εδώ τη θέα, χαλαρά. Μόνο αυτή τη θέα. Κάτι γνωστό βλέπουμε από εδώ. Δείτε εδώ λουκέτα. Του λουκέτου γίνεται. Έχει και από εδώ και έχει και από εκεί. Δείτε εδώ. Και εδώ είναι θέα. Και εμείς θα ανεβούμε εκεί πάνω. Είναι η βασιλική του... Ποιανού βασιλική είναι αυτή? Θυμάμαι τώρα, θα το δούμε.
Λοιπόν, πάμε να ανηφορήσουμε προς τα πάνω. Κάπου πρέπει να αλλάξω και μπαταρίες κάποια στιγμή εδώ. Βασιλική de Sacré-Cœur. Αυτό είναι. Εκεί πάμε. Άρα καλά θυμόμαστε το Sacré-Cœur αυτό. Sacré-Cœur σημαίνει ιερή καρδιά, νομίζω. Βασιλική καρδιά. Βασιλική είναι ο ναός. Λοιπόν, όπως έλεγα, κάπου κόπηκε το πλάνο γιατί δεν είχα μπαταρία. Οπότε εμείς είμαστε εδώ πάνω, κάτω από την Βασιλική Sacré-Cœur. Και το βλέπουμε πια το Παρίσι. Και τώρα θα ανεβούμε εδώ πάνω, αυτό τα σκαλιά. Να ανεβούμε να δούμε τι λέει από πάνω. Πάμε. Να πεθάνει η σκαλιά στο Παρίσι. Θα κοιτήσουμε κάτι γάμπες σαν το Τζόρτζεβιτς στην Ελλάδα, στην Αγγλία. Έχουμε το Imagine από το φίλο μας. Πάρουμε εδώ από τον άνθρωπο να το βοηθήσουμε. Bonjour. C'est 2 € le soir. 2 ans. 2 €, oui. Merci, monsieur. Vive la France. Vive la France. Merci à vous. Merci beaucoup. Αυτό εδώ πέρα. Βοηθήσουμε και τον άνθρωπο που είναι στο καροτσάκι. Δεν τους βάφει ο άνθρωπος γαμώτο. Στεναχωριέμαι πολύ όταν τους βλέπω. Δες εδώ. J'ai donné en possession la montagne de Séir. Jacob et ses fils sont descendus en Égypte. J'ai envoyé ensuite Moïse et Aaron, et j'ai frappé l'Égypte par tout ce que j'ai accompli au milieu d'elle. Ensuite, je vous en ai fait sortir. Donc, j'ai fait sortir vos pères de l'Égypte. Λοιπόν, μετά από την ανάβαση εκεί πέρα πάνω στο Sacré-Cœur και τη Montmartre, φύγαμε τώρα από εκεί πέρα. Έχουμε έρθει σε ένα άλλο διάσημο έτσι του Παρισιού και θα περάσω τώρα απέναντι να σας το δείξω και εσάς. Βάλω τα γυαλιά μου όμως γιατί δεν βλέπω τίποτα. Βλέπω πολύ κόσμο επίσης, βλέπω κλειστούς δρόμους επίσης. Πράσινο περνάμε. Λοιπόν, είμαστε στο δεύτερο νομίζω ή μπορεί και τρίτο κατά σειρά πιο διάσημο μνημείο του Παρισιού. Πρώτο είναι το Άιφελ, δεύτερο θα λέγα εγώ αυτό εδώ και μετά το Λούβρο. Αλλά οι απόψεις δίστανται, οπότε πάμε να πάρουμε ένα καλό
Πολύ καλό shot αυτού εδώ. Ω, βαράει ο ήλιος full τώρα, Ουφ. Πάμε στη διάβαση. Περάσουμε, εδώ βλέπουμε Avenue de Friedland. Πάμε να περάσουμε εδώ μπροστά. Φοράει ερθρεύκα, Sunderland. Τους τύπος εκεί φοράει Sunderland. Το οποίο αυτό μνημείο εγώ το περίμενα πολύ πιο μικρό από ό,τι είναι. Και εσύ, αλλά είναι τεράστιο. Και λίγο ακόμα για την υπομονή του vlog. Περάσουμε τώρα απέναντι, το δείτε. Και περάσουμε απέναντι. Οπότε καταλαβαίνετε busy area. So this means περάσουμε εδώ και τις κοπελιές. Λοιπόν, και έχουμε και λέμε Un, deux, trois, voilà. Arc de Triomphe. Η αψίδα του θριάμβου. Είναι πελώρια, έτσι, είναι τεράστια. Και εδώ καταλήγουν, νομίζω 8 δρόμοι καταλήγουν εδώ πέρα. Κάτι τέτοιο. Αν δείτε το map, δείχνει από κάτω έτσι το πάνω το Arc de Triomphe και καταλήγουν έτσι όλοι οι δρόμοι εδώ πέρα. Και γίνεται της πουτάνας από κίνηση. Βλέπετε εδώ που είμαστε λέγεται Place Charles de Gaulle, όπως λέγεται και το κεντρικό αεροδρόμιο του Παρισιού, Charles de Gaulle. Και εδώ είμαστε λοιπόν, είμαστε μπροστά από την αψίδα του θριάμβου, απαγή. Και εντάξει, νομίζω ότι είναι πραγματικά είναι πελώρια, δεν παίρνουμε τόσο μεγάλη. Τώρα να κάτσεις και κάτι πιο μικρούλε, έχεις φωτογραφίες να δικούν, είναι τεράστιο. Λοιπόν, αυτή είναι η υπεροχή λοιπόν γύρω από το Arc de Triomphe. Θα συνεχίσουμε το ταξίδι μας τώρα το βράδυ ή αύριο, θα δούμε. Για σας μπορεί να είναι και σε λίγα δευτερόλεπτα. Bye! Λοιπόν, φίλες και φίλοι, εκεί πέρα όπως βλέπετε αυτό το μνημείο είναι για το σημείο που σκοτώθηκε η Lady Diana πόσο ήταν, 17 Αυγούστου του 97. 31 Αυγούστου. Πώς έλεγα λοιπόν, ιστορικό μέρος εδώ πέρα και πολύ έτσι συζητημένος θάνατος. Άλλοι λένε ότι φάγανε μπαμπέσικα, άλλοι λένε ότι ήταν ατύχημα. Εν τέλει ό,τι και να έγινε, εδώ πέρα σκοτώθηκε η πριγκίψα Νταϊάννα. Κάτω από αυτό το τούνελ εδώ ήταν το αμάξι και ο τότε άντρας της είναι πλέον ο βασιλιάς της Μεγάλης Βρετανίας. Κατά τα άλλα, πολύ ζέστη, κολλάμε ολόκληρο εδώ, μεγάλη σπηριά να πούμε τη ζέστη. Σήμερα είμαστε την ίδια μέρα με το Sacré-Cœur που πήγαμε και πάνω στη Montmartre, οπότε την ίδια μέρα πήγαμε και στην αψίδα του θριάμβου και τώρα πάμε και στο Λούβρο. Και αυτά, και αυτό είναι μια από τις κουραζιέρες που κάναμε και εμείς χτες. Κάτι άλλο αντίστοιχο που κάνουμε κάποιοι άλλοι. Σας αφήνω με αυτό το πλάνο για να πάμε στο Λούβρο. Καλησπέρα friends, bonsoir mes amis. Δουλεύουμε και το γαλλικό μας εδώ. Λοιπόν, είμαστε την επόμενη μέρα που σας είπα για το Λούβρο. Θα είχαμε μια αλλαγή πλάνο γιατί το λεωφορείο δεν ερχόταν ποτέ, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Σήμερα βγήκαμε να πάμε στο Μουσείο του Λούβρου, δεν θα μπούμε μέσα γιατί έχει τρελή ουρά και δεν ψήνομαι να περιμένουμε στην κολόζεστη. Οπότε πάμε να σας δείξω λίγο απ' έξω έτσι να δούμε τι παίζει και μετά θα πάμε προς έναν προορισμό έκπληξη. Λοιπόν, πάμε προς το μουσείο. Εδώ είναι η γύρω περιοχή και σιγά σιγά ξεπροβάλλει στα αριστερά σας η γνωστή πυραμίδα. Είδατε τι γίνεται, χαμός, χαμούλης.
Nhà mình đứng đây và mình chụp một tấm hình tập thể với bạn tầm luôn. Και είμαστε εδώ στο Λούβρο. Musée du Louvre. Λένε και οι Γάλλοι. Πολύ ωραίο οικοδόμημα αυτό. Το οποίο δεν ξέρω τι είναι ωστόσο. Αν είναι μέρος του μουσείου. Φτάνω. Όλο αυτό. Και εκεί πίσω έχουμε και ένα πολύ ωραίο Eiffel Tower. Φαίνεται λίγο εκεί. Και το Λούβρο. Το μπλε, πολύ όμορφα. Εδώ βλέπουμε είναι λίγο restricted. Και όπως είμαστε εδώ, βλέπετε εδώ έχει μια συντριβανάκι και τα λοιπά. Προφανώς όλος ο κόσμος βγάζει φωτογραφίες εδώ πέρα. Κάπου εδώ θα δείτε και τη δικιά μου. Και έχει και άλλες δύο νομίζω πυραμίδες, έχει ακόμα ή τρεις πιο μικρούλες. Είναι τεράστια μεγάλη. Και εδώ έχουμε την πιο μικρή, την οποία μέσα λογικά βλέπεις και το μουσείο. Για να ρίξω μια ματιά. Πάει την πρωί, ναι. Μέσα βλέπεις και το μουσείο. Αυτό το πράγμα εκεί αντανακλά τον ήλιο γάμισέτα, Αν δεις μια φωτογραφία μου γυαλίζει το σήμα εδώ πέρα στην μπλούζα γιατί μου αντανακλά τον ήλιο. Εδώ. Και εδώ βλέπουμε ότι αυτό δεν δουλεύει. Όλο αυτό δουλεύει. Δεν ξέρω τι φάση βαράνε εδώ. Εδώ λέει δεν πάμε στο νερό. Τα κρέατα. Βλέπετε εδώ διάφορες βγάζουν φωτογραφίες, μέσα χαλάμε φωτογραφίες. Άρα έχει μία εκεί, δύο εδώ και εδώ έχει την άλλη. Α, έχει κι άλλο από εκεί, ναι, καλά το θυμόμαι, έχει τρεις μικρούλες και μια μεγάλη. Αν δεν είχε πολλές ουρές θα πηγαίναμε και μέσα, αλλά τώρα ποιος περιμένει μέσα στη ζέστη. Τι λέτε. Πάμε από εδώ. Περιμένω εδώ να βγάλω φωτογραφία. Πάμε τη φωτογραφία. Έτσι τη χαλάσουμε. Και εδώ βλέπουμε το βασικό έτσι οικοδόμημα. Πολύ ωραίο έτσι. Είμαι εδώ μέσα και εδώ μέσα στο μουσείο βλέπεις. Αυτά και αυτά κλειστά. Μόνο ένα έχουν ανοίξει, τι έχουν κάνει. Οικονομία στο νερό, και αυτό κλειστό. Α, δύο. Ένα, δύο. Τα δύο προς την είναι ανοιχτά, όλα τα άλλα είναι κλειστά. Έχουμε και δύο Αμερικάνες. Sweaty God. Εδώ βλέπουμε το rugby. Οπότε πάμε να πάρουμε λεωφοριάκι τώρα να πάμε στον άλλο προορισμό, το μυστικό, δεν θα σας πω ακόμα. Όσοι ακολουθείτε Instagram θα το μάθετε νωρίτερα από το vlog. Όσοι δεν ακολουθείτε παιδιά, δεν φταίω εγώ, εσείς χάνετε. Κάντε follow εδώ πέρα, να το. Το πετάω για άλλη μια φορά για όσους δεν ξέρετε. Εκεί δέχεται αποκλειστικότητες, spoils για επερχόμενα vlogs και κάποια πράγματα τα οποία δεν βγαίνουν ποτέ σε vlog πάνε μόνο Instagram. So, τι περιμένεις? Hit that follow button. Μου βρείτε τουρίστρια. Κάτι τύπους έχει εκεί πάνω τώρα. Και θα πάρουμε μια τελευταία έτσι πριν φύγουμε από την πυραμίδα τη μεγάλη και πάμε σιγά σιγά να αποχωρήσουμε από εδώ. Τα λέμε στο επόμενο κλιπάκι. Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Όπως λέμε και στις τελευταίες μέρες, bonsoir mes amis. Είμαστε
κοντά στο επόμενο πολύ ωραίο εντρέ είναι εδώ, από την άλλη λέει. Πάμε λοιπόν σ' άλλο ένα έτσι σημαντικό μέρος στο τέτοιο, στο Παρίσι. Ξέρετε πολύ καλά ότι εγώ για τέτοια σημαντικά μέρη δεν τα αφήνω. Θα δείτε σε λίγο που βρισκόμαστε. Έχει full ζέστη. Πρέπει να έχω κάνει έξτρα μαύρισμα. Ποιος θα μαντέψει? Θα μαντέψετε κάτω στα σχόλια πριν σας δείξω που πάμε, το που μπορεί να βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Πώς θα μαντέψετε, θα κερδίσει από μένα ένα μανταρίνι. Rue du Parc. Ένα τανταρίνι. Εδώ κάτι γαλλιδούλες να μιλάνε μεταξύ τους. Και να κάνουμε το reveal. Είμαστε στο Parc des Princes, στο γήπεδο της Paris Saint-Germain. Βλέπετε και εδώ το σήμα. Ici c'est Paris. Guys, this is Parc des Princes. Όπως καταλάβετε, είμαστε εδώ Parc des Princes και πάμε τώρα να δούμε στο Mega Store τι γίνεται μέσα, τι έχει εδώ. Γιατί πάντα ξέρετε όταν πάμε κάπου παίρνουμε κάτι έτσι σαν ένα μικρό gifts και εγώ souvenir το γήπεδο που πήγαμε. So πάμε να δούμε και εδώ μέσα τι γίνεται. Εδώ την boutique Verratti, Neymar έφυγε, μια κοπελιά δεν ξέρω ποιος είναι, ο Μπαπίδης, Μαρκίνιος. Και πάμε να δούμε. Θυμάμαι είχε πανάκριβη φανέλα, θυμάμαι είχα δει. Έτσι πως δεν ψήνουμε για φανέλα. Δεν έχω φανέλα στη Λίβερπουλ παρό. Σπαρί.
Λοιπόν, guys, αυτή τη φορά είμαστε πάνω κάπου αλλού και είμαστε στο Notre Dame. Παναγία των Παρισίων. Τώρα, αν θυμάστε, είχε γίνει και μια φωτιά. Πόσα χρόνια, 4 χρόνια πριν. Τον είχε αρπάξει φωτιά λοιπόν ο τρούλος πάνω. Δεν θυμάμαι τώρα τι κτλ. Το ψάξω να το βάλω στο βίντεο. Και εδώ είμαστε. Παναγία των Παρισίων. Εδώ είμαστε λοιπόν στο Notre Dame. Το είδαμε και αυτό. Τώρα έχουν μείνει άλλα λίγο πιο light, ας πούμε, αξιοθέατα. Τα πιο βασικά τα κάναμε και θα δούμε τα υπόλοιπα μέρες που θα πάει. Περάσουμε και σε αυτά. Λοιπόν, σας αφήνω αυτό το πλάνο. Πάμε να συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Hello guys, είμαστε στο αεροταξί της επιστροφής. Είμαστε εδώ στον έλεγχο των εισιτήριων για το Eurostar. Και έλεγα λοιπόν να μοιραστώ λίγο μαζί σας το ταξίδι αυτό για το αν αξίζει όχι κτλ. Λοιπόν, είναι worth it, ωραίος προορισμός, ωραία μέρη να δεις κτλ. Ωστόσο, στα αρνητικά θα βάλω εγώ. Η δημοτική συγκοινωνία είναι λίγο ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι, δηλαδή σε φάση χτες πήραμε το μετρό από τον πύργο του Άιφελ για να έρθουμε προς το μέρος από εδώ που μένουμε. Και κάνει 2 στάσεις και μετά ξαφνικά βγάζει ανακοίνωση: παιδιά, το μετρό κλείνει. Και μας άφησε στη μέση του πουθενά, χωρίς μετρό. Ούτε πρωτοποίηση είναι τελευταίο σταθμός, τίποτα. Και τελευταίο σειρμός να είναι, φίλε, το πας μέχρι τέλος και μετά σταματάς. Δηλαδή, γιατί μας έκανε 2 στάσεις, τέλος λέει. Τι να πω. Αυτό έχει διάφορα μέρη να δεις, δηλαδή δεν μπορεί να δεις όλα σε ένα ταξίδι προφανώς. Το βασικό είναι να δεις τα πιο έτσι γνωστά μέρη κτλ. Και μετά, άμα ξανάρθεις και βλέπεις πιο συγκεκριμένα. Είναι ακριβά, είναι αρκετά ακριβά. Ας πούμε και τα McDonald's π.χ. που πάνω σε εμάς έχουν με 15 ξέρω εγώ, λίρες, τρώνε 2 άτομα και σκάνε. Εδώ ήθελες τουλάχιστον 20 για να πεις ότι έφαγες. Είναι και ακριβή πόλη. Δηλαδή άμα έρθεις και θες να δεις πράγματα και να κάνεις πράγματα, θες ένα καλό budget. Εμείς ήμασταν σε ένα χαμηλό budget, θα λέγα, πως μέτριο. Αυτά. Το ξενοδοχείο που έμενα δεν είχε ψυγείο για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Πρώτη φορά μου τυχαίνει. Και ό,τι θέλαμε τα αφήναμε κάτω στη γραμματεία και τα βάζει αυτή στο δικό του ψυγείο σε ρεσεψιόν. Αλλά γενικές γραμμές ήταν ένα ωραίο ταξίδι, ωραίος έτσι και 4-5 μερούζες και φύγαμε λίγο από την καθημερινότητα. Και θα το συνιστούσα και ελπίζω να σας άρεσε και σας το βίντεο. Σήμερα λοιπόν θα γυρίσουμε το Θεό στο Λονδίνο, απόψε βράδυ. Θα κάτσω να κάνω edit και τα λοιπά τις επόμενες μέρες και σιγά σιγά θα δείτε και τα πλάνα που έχω ετοιμάσει. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, comment, share εννοείται. Και θέλω να μου γράψετε αγαπημένες στιγμές στο βίντεο. Από μένα και το Pokemon. Και εδώ βλέπουμε το πύργο του Άιφελ, ενώ λαμπυρίζει. Ωραίο θέαμα, κάθε ώρα μετά το σούρουπο για 5 λεπτά έχουμε αυτό το θέαμα.
Και στη μία που είναι το τελευταίο πριν το κλείσιμο, όταν σβήνουν τελείως, εκεί κάνουν μόνο τα φωτάκια, σβήνουν όλα τα φώτα τα μεγάλα και κάνουν μόνο τα φωτάκια αυτά που λαμπυρίζουν. Αυτό νομίζω είναι ότι πρέπει για το κλείσιμο του vlog. Bye!